Κάποτε μικρός το πήγαινες και έναν. Άστο, δεν ξέρω. Δώσ' το πόδι σου, εσύ, δώσ' το πόδι. Όποιος κατάει. Δώσ' το πόδι. Χέρι. Μπράβο, μπράβο. Δώσ' και το άλλο. Μπράβο, μπράβο. Θα σε δώσω το πίσω, μην τον μπερδεύεις. Δώσ' το χέρι σου, δώσ' το χέρι σου. Μπράβο. Τσάιλερ, Δεν κάτσε. θα φας, περιμένει. Ξάπλα. Ξάπλωσε. Μπράβο. Δώσε και το χέρι σου. Δώσε μου και ένα φυλάκι. Μπράβο σου. Κύριε Μαργανέλο. Έλα, Τσάιλερ. Γίνα, κάτσε. Περίμενε. Περίμενε. Δεν σου περιμένω. Όχι. Σταμάτησε. Περίμενε. Περίμενε. Μάρτε. Η κεφάλα για να μην νομίζεις ότι δεν ξέρουμε και δεν κάνουμε άλλα κόμματα. Έφυγε, για έρχεται. Ξάπλωσε. Ωραία, Ξάπλωσε. καταστραφήκαμε. Ξάπλωσε. Ξάπλωσε. Καταστραφήκαμε. Περίμενε. Περίμενε. Πάρ' το. Μπράβο, μωρέ.